Η τελική ευθεία των προεδρικών εκλογών φέρνει και τελικές συγκεντρώσεις των υποψηφίων εν μέσω δημοσκοπήσεων και τηλεοπτικών debate. Για τον Νίκο Χριστοδουλίδη, το μεγάλο στοίχημα παραμένει η διατήρηση της δυναμικής που τον κατατάσσει πρώτος στις δημοσκοπήσεις εδώ και πολλούς μήνες. Οι τελικές συγκεντρώσεις άρχισαν με την αμόχωστο την περασμένη Δευτέρα, ενώ αύριο στις 7 το βράδυ πραγματοποιείται η τελική στο Μόντε Καπούτο στη Λεμεσό. Από τελική σε τελική πάει την ερχόμενη εβδομάδα και ο Αβέροφ Νεοφύτου αρχίζει γερωμένη στην ερχόμενη Τρίτη στην επαρχία Αμοχώστου. Σε χθεσινοβραδινή εκδήλωση στη Μέσα Γειτονιά, ο πρόεδρος του DC αναφέρθηκε στους αρτυποψηφίους του, τονίζοντας εκ νέου πως η Κύπρος χρειάζεται έμπειρα χέρια στις προκλήσεις του αύριο. Οι υποσχέσεις είναι όπως τις επιταγές. Για να έχουν αξία πρέπει να έχουν και αντίκρισμα. Αυτοί εκδίδουν επιταγές. Εμείς αγγιόμαστε να έχουμε δυνατή οικονομία και να έχει μέσα ο κρατικός λογαριασμός. Ο Αβέροφ Νεοφύτου επανήλθε στην πρότασή του για φορολόγηση επί του οικογενειακού και όχι προσωπικού εισοδήματος, διαβεβαιώνοντας πως δεν πρόκειται να υπάρξει επιβάρυνση των δημόσιων οικονομικών. Την τελική προεκλογική του συγκέντρωση στη Λεμεσό πραγματοποίησε χθες βράδυ ο Ανδρέας Μαυρογιάννης, στέλνοντας και πάλι μήνυμα αλλαγής. Οι δύο επίδοξοι συνεχιστές της διακυβέρνησης Αναστασιάδη, τόνισε χαρακτηριστικά, ούτε θέλουν ούτε μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Και η αλλαγή δεν είναι σύνθημα για εμάς. Είναι κοινωνική απέτηση. Δεν είναι τυχαία που, όπως έλεγα και προηγουμένως, η μεγάλη πλειοψηφία του κυπριακού λαού και της κοινωνίας σε κάθε μέτρηση ζητά να αλλάξουν τα πράγματα. Ο Ανδρέας Μαυρογιάννης αναφέρθηκε εκτενώς σε κυπριακό και διαφθορά, κάνοντας λόγο για εμπεγμό των πολιτών. Τις δραστηριότητες του συνεχίζουν και οι υπόλοιποι υποψήφοι. Από την εκπομπή Αλφα Καλημέρα, ο Κωνσταντίνος Χριστοφίδης παραδέχθηκε πως οι πιθανότητες να περάσει στον δεύτερο γύρο είναι ελάχιστες. Κυρία Αγαπητού, ναι. Ακούστε. Ναι. Οι πιθανότητες μου να είμαι στο δεύτερο γύρο είναι όσες ήταν της Εθνικής Ελλάδος το 2004 να πάρει το Euro. Εν τούτης, κατέστησε σαφές πως η προσπάθεια θα συνεχιστεί μέχρι τέλους, δίνοντας έμφαση στο θέμα των προσφύγων, ειδικά ως ο μοναδικός πρόσφυγας υποψήφιος των προεδρικών εκλογών. Και σε αυτή την εκλογική μάχη, το θέμα των προσφύγων θέλω να είναι στην πρώτη γραμμή, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δικαιούνται να ζουν καλύτερα.